Γεια σας αγαπητοί μου φίλοι, αυτό είναι το πρώτο σύνολο βίντεο για τη δημοφιλή επιστήμη που έχουν δημιουργηθεί από ένα άτομο σε 33 γλώσσες. Κάνω όλα τα βίντεο μου χρησιμοποιώντας μόνο μηχανικούς μεταφραστές, χωρίς καμία βοήθεια από άλλα άτομα. Στο μέλλον θα σας εξηγήσω τη μέθοδο εκμάθησης γλωσσών μου. Αλλά τώρα θα μιλήσω για ένα συναρπαστικό αρχαίο μυστήριο. Από πού προέρχονται τα δέντρα? Οι άνθρωποι ρωτούν αυτό το ερώτημα για χιλιάδες χρόνια, αλλά η απάντηση σε αυτό το αρχαίο ενίγμα προκαλεί έκπληξη ακόμα και σήμερα. Η πρώτη προφανής απάντηση φαίνεται να είναι πολύ απλή. Τα δέντρα μεγαλώνουν από σπόρους. Αν θέλεις να μεγαλώσεις μία βελανίδια, παίρνεις ένα βελανίδι, το βάζεις στο έδαφος και παίρνεις ένα δέντρο. Αλλά αυτό δεν είναι αρκετό. Μια τεράστια βελανίδια που μπορεί να ζυγίζει περισσότερους από 10 τόνους, μεγαλώνει από ένα μικροσκοπικό βελανίδι που ζυγίζει μερικά γραμμάρια. Λοιπόν, από πού προέρχεται όλη η μάζα? Η δεύτερη απάντηση είναι επίσης απλή. Μάλλον έξω από το έδαφος. Ένα δέντρο δεν μπορεί να περιπλανηθεί αναζητώντας τροφή, μπορεί να πάρει τα μάζα του μόνο από το χώμα από κάτω. Σωστά? Στην πραγματικότητα, όχι. Το νερό φυσικά προέρχεται κυρίως από το έδαφος, μέσω των ριζών. Τι γίνεται όμως με τη δομή του ίδιου του δέντρου? Τι γίνεται με το μεγαλύτερο μέρος της ξηρής μάζας του ξύλου του? Ακόμη και πριν από χιλιάδες χρόνια, οι αρχαίοι Έλληνες και οι Ρωμαίοι κατάλαβαν ότι αν ένα αναπτυσσόμενο δέντρο απλώς τραβούσε προς τα πάνω το χώμα γύρω από τις ρίζες του, ένας τεράστιος λάκκος θα είχε εμφανιστεί τελικά κάτω από αυτό το δέντρο. Όταν στέκεστε κάτω από ένα δέντρο, απλά κοιτάξτε όλη την τεράστια δομή πάνω από το κεφάλι σας και φανταστείτε ότι όλα προήλθαν από το έδαφος κάτω από τα πόδια σας. Αυτό θα πρέπει να αφήσει ένα λάκκο πολλών κυβικών μέτρων σε όγκο. Και όμως το έδαφος μένει επίπεδο, ενώ από το βελανίδι που έχετε βάλει στο χώμα, ένα δέντρο συνεχίζει να μεγαλώνει και μεγαλώνει. Φαίνεται σαν η μάζα της αναπτυσσόμενης βελανιδιάς να εμφανίστηκε από το πουθενά, σαν να εμφανίστηκε έξω από τον αέρα. Και ναι, αυτή είναι ακριβώς η εκπληκτική απάντηση στο μυστήριο. Τα δέντρα παίρνουν το κύριο συστατικό της δομής τους από τον αέρα. Λοιπόν, πώς συμβαίνει αυτό? Μέσα από μια διαδικασία που ονομάζεται φωτοσύνθεση. Τα σώματα όλων των ζωντανών όντων στον πλανήτη μας είναι κατασκευασμένα από μακρά μόρια, πρωτεΐνες, υδατάνθρακες, νουκλεϊκά οξέα, λίπη και άλλους τύπους. Όλα αυτά είναι απλά μακριές αλυσίδες ατόμων άνθρακα με συνδεδεμένα ή παρεμβαλλομένα άτομα οξυγόνου, αζότου, υδρογόνου, φόσφορου και άλλων στοιχείων. Αλλά που μπορείτε να βρείτε άτομα άνθρακα για να τα φτιάξετε? Από την ατμόσφαιρα μας, από μόρια διοξιδίου του άνθρακα. Τα φυτά, τα φύκια και τα κιανοβακτήρια αρπάζουν μόρια διοξιδίου του άνθρακα από τον αέρα, αφαιρούν το οξυγόνο, το δίνουν πίσω στην ατμόσφαιρα για να μπορούμε να το αναπνεύσουμε και χρησιμοποιούν άτομα άνθρακα για να δημιουργήσουν μεγάλα μόρια. Για παράδειγμα η γλυκόζη, η οποία χρησιμοποιείται για την παραγωγή κυταρίνης, η οποία είναι το κύριο συστατικό του ξύλου. Δεν είναι καταπληκτικό? Το νερό είναι υγρό, το διοξίδιο του άνθρακα είναι αέριο και τα δύο είναι αδύναμα και εφήμερα. Αλλά όταν συνδυάζονται σε μια πολύπλοκη δομή, μπορούν να γίνουν ισχυρά δέντρα. Και το νερό που τα δέντρα παίρνουν από το χώμα προέρχεται επίσης από τον αέρα ως υδρατμός, που συμπυκνώνεται και πέφτει στη γη ως βροχή, και το άζωτο, το οποίο είναι απαραίτητο για τη δημιουργία μορίων πρωτεΐνης, λαμβάνεται επίσης από τον αέρα από βακτήρια που ζουν κοντά στις ρίζες των δέντρων σε μια διαδικασία που ονομάζεται καθήλωση αζότου. Όταν ένα δέντρο μεγαλώνει, το διοξίδιο του άνθρακα στον αέρα γύρω του μετατρέπεται σε δέντρο. Όταν το δέντρο καίγεται ή αποσυντίθεται, το μεγαλύτερο μέρος της μάζας του επιστρέφει πίσω στον αέρα. Και το ίδιο ισχύει για όλα τα φυτά. Και εμείς, οι άνθρωποι και τα ζώα, τρώμε φυτά και χτίζουμε το σώμα μας από αυτά. Έτσι η δομή του δικού μας σώματος είναι επίσης χτισμένη από τον αέρα. Κοιτάξτε τον γαλάζιο ουρανό και τα λευκά σύννεφα μια ηλιόλουστη μέρα και φανταστείτε ότι από αυτό είναι φτιαγμένο κυρίως το σώμα σας. Τα δομικά
σασμόρια δημιουργούνται από τον αέρα, τον οποίο βλέπετε ως τον γαλάζιο ουρανό. Το νερό προέρχεται από τα σύννεφα και το φως του ήλιου παρέχει την ενέργεια. Από την άλλη πλευρά, όταν στεκόμαστε σε ένα παλιό νεκροταφείο με πολλά δέντρα, μπορεί να σκεφτούμε ότι τα σώματα του νεκρού είναι κάτω από το έδαφος. Όμως κάνουμε λάθος. Το φωσφορικό ασβέστιο, το ανόργανο υλικό που κάνει τα οστά μας σκληρά και δυνατά, παραμένει πραγματικά εκεί. Αλλά άλλες πολύπλοκες δομές, από ιστούς έως μόρια, αποσυντίθενται και απορροφούνται εκ νέου από τα φυτά που βλέπουμε γύρω μας. Τα σώματα των νεκρών σε ένα νεκροταφείο δεν είναι στο έδαφος κάτω από τα πόδια μας. Όχι, έχουν γίνει κλαδιά και φύλλα στον ουρανό πάνω από τα κεφάλια μας. Σε ένα διάσημο μυθιστόρημα του Στανίσλαβ Λεμ υπάρχει ένας πλανήτης που ονομάζεται Σολάρις, που κατοικείται από έναν ευφύη ωκεανό. Οι επιστήμονες που ζουν σε έναν διαστημικό σταθμό και μελετούν τον πλανήτη δέχονται περίεργους επισκέπτες που μοιάζουν με οικεία άτομα από τη γη. Ο ωκεανός στον Σολάρις μπορεί να δημιουργήσει αυτούς τους επισκέπτες με βάση τις πληροφορίες που συλλέγει από τους εγκεφάλους των ανθρώπων. Αυτό φυσικά είναι επιστημονική φαντασία, αλλά υπάρχει ένας πραγματικός πλανήτης που καλύπτεται από έναν ωκεανό που μπορεί να δημιουργήσει πολύπλοκες δομές και να τις διαλύσει πίσω. Και αυτός ο πλανήτης είναι η Γη. Ο ωκεανός είναι η ατμόσφαιρα, οι πληροφορίες είναι το DNA μας και οι δομές είμαστε όλοι εμείς, τα ζωντανά όντα στη Γη. Ο άνθρακας στον πλανήτη μας κυκλοφορεί μεταξύ δύο καταστάσεων: απλά μόρια διοξιδίου του άνθρακα διαλυμένα στην ατμόσφαιρα και πολύπλοκα οργανικά μόρια στο σώμα μας. Και αυτή η διαδικασία συνεχίζεται συνεχώς. Ακόμα και τώρα όταν σας μιλάω, εκπνέω το διοξίδιο του άνθρακα που προέρχεται από την οξύδωση των αλυσίδων άνθρακα που πήρα από τα τρόφιμα και που δημιουργήθηκαν από κάποια φυτά μήνες ή χρόνια πριν. Μερικά από τα άτομα άνθρακα που εκπνέω αυτή τη στιγμή ήταν στην πραγματικότητα μέρος του σώματος μου. Οι δομικές πρωτεΐνες διασπώνται για διάφορους λόγους και χρησιμοποιούνται ως καύσιμο από τα κύτταρα μου, δημιουργώντας διοξίδιο του άνθρακα. Με κάθε λέξη και κάθε ανάσα ολοκληρώνω το κύκλο για τον οποίο μιλάω σε αυτό το βίντεο, επιστρέφοντας ένα κομμάτι του εαυτού μου πίσω στην ατμόσφαιρα. Ο Εκκλησιαστής είπε ότι τα σώματα μας προήλθαν από τη σκόνη και θα επιστρέψουν στη σκόνη. Και εμείς μπορούμε να πούμε ότι το σώμα μας προήλθε από τον αέρα και επιστρέφει στον αέρα με κάθε ανάσα που παίρνουμε.